Θέατρο στο Βυζάντιο. Δηλαδή ήταν θέμα συζήτησης του πώς αυτή η γυναίκα στα 70 που πέθανε το πρόσωπό του ήταν σαν κοριτσιού, ας το πούμε έτσι. Ε? Δεν ξέρω τι έκανε. Πάντως με τα χημικά, με τα μπουκαλάκια, με τα αρώματα, με τα καλλιτικά κτλ. Κάτι έκανε. Κάτι έπιανε από όλα αυτά. Ε? Δεν ξέρω εγώ. Ο γιατρός μπορεί να ξέρει. Ήτανε και αλχημίστρια όμως, γιατί είχε ασχοληθεί και με το χρυσό. Δηλαδή ήτανε χημικός καλή. Η ζωή θα πεθάνει το 1050. Ο Κωνσταντίνος Μονομάχος θα κυβερνήσει μέχρι το 1055. Το πιο σημαντικό όμως γεγονός, καλά, η εποχή την επαναλαμβάνω μια εποχή ευμάρειας, πολλούς πολέμους δεν έκανε, το κράτος παραμένει ασφαλές, αλλά αρχίζει τώρα σιγά σιγά η παρακμή. Γιατί κάνει αυτός. Προσέξτε το πώς προϊόντος του χρόνου όταν δεν προσέχεις, μια καλοκουρδισμένη μηχανή αρχίζει να φθείρεται. Στην αρχή, όταν ο Βασίλης Βουλγαροκτώνος, το κράτος είναι γεμάτο λεφτά. Τι είπατε? Σιγάρε, παιδιά. Το κράτος είναι τα ταμεία είναι γεμάτα, το κράτος έχει λεφτά, η οικονομία προχωράει, οι φόροι εισπράττουν, όλα μια χαρά. Θα φύγει. Ανοίξτε την πόρτα. Πέτω, άνοιξε την πόρτα πίσω. Θα φύγει. Αν ανοίξει την πόρτα, θα φύγει. Αφήστε τώρα, παιδιά, τα κάμματα μες στον Κωνσταντίνο Μονομάχο να καταλάβουμε το κρίσιμο σημείο πώς αρχίζει και ευθύνεται η αυτοκρατορία. Πρέπει να κάνουμε και λίγο. Προσέξτε. Πώς αρχίζει η φθορά. Μια πάυση εδώ. Τι γίνεται στη Δύση όλο αυτό το διάστημα. Υπενθυμίζω ότι στη Δύση έχει το 951 γίνει βασιλεύτης και της Ιταλίας ο Όθωνο πρώτος. 10 χρόνια μετά στέφεται αυτοκράτορ στη Ρώμη. Ζητάει σε γάμο μία βυζαντινή πριγκίπισσα για το γιο τον Όθωνο τον δεύτερο, το οποίο στην αρχή δεν του τη δίνει ο Νικηφόρος Φωκάς με αυτά που λέμε στο μεμένο μάθημα, αλλά τελικά δίνει μία πριγκίπισσα ο Ιωάννης της Νησκής, τη Θεοφανώ. Προσέξτε όμως, η πριγκίπισσα που δίνει ο Τσιμισκής δεν είναι πορφυρογέννητη, δεν είναι κόρη του αυτοκράτορα, είναι ανιψιά του αυτοκράτορα. Είναι δηλαδή δευτέρας τάξης πριγκίπισσα. Πάει αυτή, γεννάει το γιο τους, τον Όθωνα τον Τρίτο, ο πατέρας ξεκινάει να κάνει πόλεμο κατά των Βυζαντινών στην Ιταλία,
χάνει την πρώτη μάχη, πεθαίνει στον πόλεμο, η γυναίκα του, η Θεοφανώ, γίνεται επίτροπος του γιου που είναι 3 ετών, ως επίτροπος του γιου ακολουθεί πολύ φιλοβυζαντινή πολιτική από την Αγία Γερμανική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, φτιάχνει την αυλή των Γερμανών κατά βυζαντινά πρότυπα, ο Όθωνο Τρίτος είναι ένας που μιλάει τέλεια ελληνικά, τέλεια λατινικά, πολύ μορφωμένος, μεταφέρει την πρωτεύουσα του στη Ρώμη. Αυτός αισθάνεται πραγματικά Ρωμαίος αυτοκράτορας και το όνειρό του είναι να ενώσει την αυτοκρατορία και να φτιάξει το αρχαίο κλέος αυτοκρατορίας, αλλά πεθαίνει ξαφνικά από ελαινοσία σε μικρή ηλικία. Περνάει από τη Ραβένα το 1003, ενώ είναι και νικητής, καλός αυτοκράτορας, αλλά πεθαίνει. Έχει πεθάνει η μάνα του 5 χρόνια πριν, η Θεοφανώ. Προχωράει η αυτοκρατορία, η δυτική αρχίζει και απομακρύνεται πια από το Βυζάντιο. Ακολουθούν πια, ενώ μέχρι τότε συγκλίνουν, αρχίζει και αποκλίνουν οι δύο κόσμοι. Αλλά η αυτοκρατορία στη Δύση τι πλεονέκτημα δημιουργεί? Αρχίζει και ανασυγκροτεί την οικονομία του δυτικού κόσμου. Αρχίζει να ανεβαίνει το εμπόριο. Άρα αποκτά το Βυζάντιο σιγά σιγά ανταγωνιστές στο εμπόριο που μέχρι τότε έχει τα μεγάλα μονοπόλια. Παραδείγματος χάρη τώρα, κλείστε την πόρτα, βγήκε βέτρο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και οι μεγάλες επιχειρήσεις των Ηνωμένων Πολιτειών πριν από μερικές δεκαετίες ήταν μονοπόλιο π.χ. στην υψηλή τεχνολογία. Τώρα τους βλέπετε τι κάνουνε. Πώς θα αποκλείουμε τη highway από τα 5G. Γιατί τώρα ξαφνικά οι μεγάλες Αμερικάνικες εταιρείες δεν έχουν μονοπόλιο. Τώρα οι μεγάλες Αμερικάνικες εταιρείες έχουν ανταγωνισμό και ενίοτε έχουν ανταγωνισμό από εταιρείες που κερδίζουν τις Αμερικάνικες εταιρείες. Αυτό τι φέρνει στην Αμερική σήμερα? Οικονομική κρίση. Τι λέει τώρα ο Τραμπ? Θα βάλουμε δασμού στην Κίνα γιατί μας παίρνουν τις θέσεις εργασίας και make America great again. Ε? Δείτε πώς επαναλαμβάνει την ιστορία. Το ίδιο γίνεται στο Βυζάντιο στα μέσα του 19ου αιώνα. Τώρα η αυτοκρατορία έχει εμπορικούς ανταγωνιστές, άρα τα έσοδα του κράτους σιγά σιγά μειώνονται, ενώ οι ανάγκες του παραμένουν υψηλές και αυξάνονται. Και τι κάνει το κράτος για να ανταπεξέλθει στις αυξημένες δημοσιονομικές δαπάνες με τα ίδια ή μικρότερα έσοδα? Πρώτον, αρχίζει και μειώνει τις στρατιωτικές δαπάνες. Αφού ρε παιδιά, πολέμους δεν κάνουμε. Αφού κανείς δεν μας απειλεί. Αφού όλοι μας φοβούνται. Αφού τα σύνορα είναι ασφαλή. Τι να τον κάνουμε τόσο μεγάλο και πολυδάπανο στρατό? Κόψε τις πολεμικές δαπάνες. Και εκεί στα σύνορα, κάτι Αρμένους και κάτι Ήβυρες, που είναι και το βασικό μας κομμάτι του στρατεύματος, αν τους δώσουμε και την ευκαιρία, αντί να πάνε στο στρατό να κάνουν θητεία, να μας πληρώσουν λίγα λεφτά έναντι της θητείας τους, πειράζει? Αρχίζουν και αγοράζουν τη θητεία τους αυτοί οι οποίοι κανονικά έπρεπε να πάνε να κάνουν στρατιωτική τους θητεία. Είναι αυτό που λέμε σήμερα, μείωση της θητείας, με μία έννοια. Να πάρουν μερικούς μισθοφόρους, οι οποίοι είναι λιγότεροι μεν, αλλά πιο καλά εκπαιδευμένοι, και θα έχουμε επαγγελματικό στρατό αντί για εθνικό στρατό. Η μισθοφόρη είναι πολύ καλή λύση για βραχυχρόνιο διάστημα. Γιατί δεν είναι τόσο πιστοί και όταν δεν πληρώνονται, σηκώνονται και φεύγουν. Ενώ οι άλλοι πολεμούν για τη γη του, τα χωριά του και τις πόλεις τους, υπό όλες τις συνθήκες παραμένουν πιστοί γιατί πολεμάνε την οικογένειά τους. Τι άλλο, άρα σιγά σιγά αρχίζει και η καλοκουρδισμένη πολεμική μηχανή του Βυζαντίου που έχουν φτιάξει Μακεδόνες 1,5 αιώνα, τώρα αρχίζει και φθήνει με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Για να γλιτώσουμε λεφτά και να πάρουμε λεφτά και να συνεχίσει το κράτος να ζει την ωραία ζωή που ζούσε και να μην αντιδράσει ο κόμμας και στεναχωρηθεί που θα πρέπει κανονικά να του αυξήσουμε τους φόρους, μειώνουμε τα προνόμια. Να. Όπως ακριβώς απορριθμίζεται σήμερα ο δυτικός κόσμος και απορριθμίζονται οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έναντι του ανταγωνισμού από τους κυρίως Ασιάτες ανταγωνιστές, έτσι ακριβώς απορριθμίστηκε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Γιατί πως η ιστορία επαναλαμβάνεται. Και έτσι το κράτος, χωρίς να φαίνεται ακόμα, αλλά γίνεται πολύ πιο αδύναμο. Γίνεται και η πρώτη υποτίμηση του νομίσματος. Δεν προσέχετε πολύ. Γιατί ακόμα η οικονομία είναι μεγάλη. Γιατί το κράτος χωδεύει λεφτά, άρα χρήματα κυκλοφορεί. Αλλά κάνει μια μικρή υποτιμησούλα ο Κωνσταντίνος ο μονομάχος για να λειτουργεί λίγο το πράγμα. Και τι μεγάλο γεγονός γίνεται επί μονομάχου? Το σχίσμα. Ο μονομάχος πεθαίνει το 1055. Το σχίσμα, όπως σίγουρα γνωρίζετε, είναι το 1054. Τι έχει γίνει? Υπάρχει ένας
αριστοκράτης Βυζαντινός, ο οποίος έχει και πολύ μεγάλες πολιτικές φιλοδοξίες και ο οποίος έχει προσπαθήσει και το παρελθόν αυτός ο αδερφός του να ανατρέψουν τον Μιχαήλ τον Τέταρτο. Δεν τα έχουν καταφέρει. Ο ένας αδερφός συλλαμβάνεται και εκτελείται, ο άλλος αδερφός γίνεται μοναχός για να γλιτώσει την εκτέλεση, προχωράει την καριέρα του στην εκκλησία, είναι πάρα πολύ μορφωμένος, πάρα πολύ φιλόδοξος, πάρα πολύ ικανός και φτάνει να γίνεται επί Κωνσταντίνου Μονομάχου Πατριάρχης Κωνσταντινούπολης. Το όνομά του Μιχαήλ Κυρουλάριος. Κυρουλάριος. Μιχαήλ Κυρουλάριος. Ποιο είναι τώρα το μεγάλο θέμα στα μέσα του 11ου αιώνα? Οι βάρβαροι, οι Γερμανοί στη Δύση προσπαθούν να επεκτείνουν την κυριαρχία τους επί των Βυζαντινών εδαφών της Δύσεως. Και η Καθολική Εκκλησία, η Εκκλησία της Ρώμης, όπου εκεί η Εκκλησία της Ρώμης έχει κάνει ένα βήμα μπρος. Τι έχει κάνει η Εκκλησία της Ρώμης? Ο Πάπας είναι αυτός που έχει στέψει και στέφει τους αυτοκράτορες στη Δύση. Πώς θέλει λίγο τη διαφορά. Στην Ανατολή, ο ισχυρός πόλος είναι ο αυτοκράτορ. Στη Δύση, από την αρχή, επειδή ο αυτοκράτορ πρέπει κάπου να στηρίζεται, κάπου να υπάρχει νομιμότητα. Αυτός που του δίνει την νομιμότητα είναι ο Πάπας. Άρα ο Πάπας από την αρχή έχει πολύ μεγάλη και πολιτική ισχύ στο δυτικό τμήμα. Ο Όθων ο πρώτος προσπαθεί να αποκτήσει νομιμότητα με το γάμο του γιού του με τη Βυζαντινή πριγκίπισσα. Και μάλιστα η μητέρα του, η Θεοφανώ, του τρίτου, του Όθωνα του τρίτου, προσπαθεί να νυμφέψει τον Όθωνα τον τρίτο με Βυζαντινή πριγκίπισσα. Και έχει συμφωνήσει με τον Βασίλειο τον Βουλγαροκτόνο να νυμφέψει τη ζωή με τον Όθωνα τον Τρίτο. Και έχει οριστεί και ο γάμος. Και έχουν στείλει τη ζωή για να πάνε να συναντήσουν τον αυτοκράτορα και να παντρευτούν. Όσο αυτή είναι στο πλοίο και πηγαίνει, κοριτσάκι τώρα αυτή, ο Όθωνα τρίτος πεθαίνει. Και έτσι ο γάμος ακυρούται. Πόσο διαφορετική θα ήταν η εξέλιξη της ιστορίας. Πάλε πάλι την Αγία Σοφία. Πόσο διαφορετική ήταν η εξέλιξη της ιστορίας αν αυτή η ωραία κυρία που είδαμε προηγουμένως στο Φιδωτό, αντί να είναι στο Φιδωτό στην Αγία Σοφία, είχε γίνει αυτοκράτερα της Αγίας Γερμανικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και είχε ενώσει την πραγματικότητα τις δύο δυναστείες. Πιθανόν μην είχε γίνει καν κροσχίσμα. Όμως πέθανε ο Όθωνος Τρίτος, η ζωή γύρισε πίσω και έγινε αυτή η αυτοκράτερα που είμαστε τώρα και έχει ελέγξει, προσέξτε, έχει επηρεάσει τον Ρωμανό τον Αργυρό, τον Μιχαήλ τον Τέταρτο, τον Μιχαήλ τον Πέμπτο και τον Κωνσταντίνο τον Μονομάχο. Τέσσερις αυτοκράτηρες γίνανε λόγω της ζωής. Είσαι καλά, δεν πάει να πει κανείς όχι. Όμως αποκλίνουν οι δύο κόσμοι. Και τότε ο Πάπας της Ρώμης προσπαθεί να κάνει τι? Να κάνει αυτό που για την Εκκλησία είναι το χειρότερο απ' όλα. Εισπίδηση. Δηλαδή ζητάει από τις εκκλησίες της Καλαβρίας και της Νότιας Ιταλίας, εδαφών λέει που ανήκουν στον αυτοκράτορα, να πληρώνουν ετήσιο φόρο στην Εκκλησία της Ρώμης. Δηλαδή τι λέει? Λέει ότι η Ιταλία είναι δική μου πνευματική δικαιοδοσία, άρα οι εκκλησίες της Ιταλίας δεν ξεχωρίζουν σε εκκλησίες που είναι σε βυζαντινά εδάφη και σε εκκλησίες που είναι σε γερμανικά εδάφη. Είναι εκκλησίες της Ιταλίας. Και ποιμένας της Ιταλίας που είμαι ενάρχης, είμαι εγώ. Άρα σε μένα πρέπει να δίνουν λόγο. Και όχι μόνο αυτό, επειδή μου είχατε πάρει παλιά και τη Βουλγαρία, και οι εκκλησίες της Βουλγαρίας πρέπει να δίνουν λόγο σε μένα. Και οι εκκλησίες της Κροατίας πρέπει να δίνουν λόγο σε μένα. Αν το δεχθεί αυτό ο Πατριάρχης, έχει χάσει τη μισή του εξουσία. Ο Πατριάρχης λοιπόν δεν μπορεί να δεχτεί ποτέ αυτό το πράγμα. Ξεκινά μια ανταλλαγή επιστολών όπου ο Πάπας στέλνει μια αντιπροσωπεία στην Κωνσταντινούπολη για διαπραγματεύσεις με τον Πατριάρχη. Καθόλου ο Πάπας πέθανε, αλλά η αντιπροσωπεία συνέχισε να είναι στη Ρώμη, στην Κωνσταντινούπολη, στην Ρώμη και να τσακώνεται. Θέτει ο ένας τα προβλήματα στον άλλον, δηλαδή η αντιπροσωπεία του Πάπα τι λέει, ο Ουβέρτιος τον επικεφαλής, ότι η εκλογή του κυρίου Λάριου στον Πατριωτικό Θρόνο είναι αντικανονική για τον έστριψο αυτοκράτορα, στον έπρεπε να πάει άλλο πατριάρχη, ότι τι ενοχλεί πάρα πολύ τους δυτικούς,
ότι οι Έλληνες ιερείς, οι Ορθόδοξοι ιερείς είναι με μεγάλα, με μακριά γένια και μακριά μαλλιά, πράγμα που δείχνει οδέων σεβασμό στη χριστιανική παράδοση, γιατί το θυμίζει τους ζηλωτές, τους Ιουδαίους και όχι τους χριστιανούς ιερείς. Τα ακούνε αυτό οι δικοί μας, λένε, μα όχι, δεν είναι έτσι, το ανάποδο, εσείς είστε ιερετικοί, διότι εσείς τρώτε το άζυμο, ενώ κανονικά πρέπει να είναι η Θεία Κοινωνία, κατά τον τρόπο που το κάνουμε εμείς οι Ορθόδοξοι, λέει, με τον Άρτο και τον Ίνο, και έχετε παρερμηνεύσει το Ευαγγέλιο, και αυτό το φιλιόγκβε που βάλατε στο σύμβολο της πίστης προς μερικούς αιώνες, ποιος είπε να το βάλετε το φιλιόγκβε? Το φιλιόγκβε έχει μπει στο σύμβολο της πίστης στη Δύση ως απάντηση στον αριανισμό. Δηλαδή, τι έλεγε ο αριανισμός, το παιδάκι μου, ότι ο Ιησούς είναι ένα σκαλί κάτω από τον Θεό, είναι κτίσμα του Θεού. Αυτοί βάλαν το φιλιόγκβε στο σύμβολο της πίστης τότε για να πούν, επειδή για τους αριανούς, τους βαρβάρους, αν θυμάστε, είχαν πει όλοι οι βάρβαροι ήταν αριανοί πλην των Φράγκων και των Ρωμαίων που ήταν Ορθόδοξοι. Στη σύγκρουμα του αριανού, αυτό έχουν βάλει το φιλιόγκβε, ανεβάζοντα τον Χριστό ένα σκαλί πάνω, για να είναι σαφέ όλου ότι είναι Θεό κι αυτό. Γι' αυτό είπε το φιλιόγκβε στην πραγματικότητα. Αλλά το θυμόμαστε τώρα εμεί το φιλιόγκβε, 5 αιώνες μετά σχεδόν, και λέμε τι φιλιόγκβε είναι αυτό. Αυτό δεν υπήρχε σε μελέτη πίστεω. Άρα εδώ είναι αίρεση. Και η αγαμία του κλήρου, ποιο με τη βάλει την αγαμία του κλήρου? Ο Χριστό είπε, αυξάνετε και πληστίνεστε. Όχι, δεν είναι οι καθολικοί, δεν είναι έτσι. Εσείς που επιτρέπετε στους ιερείς σας να συμμετέχουν στις αρχικές απολαύσεις, είστε αιρετικοί. Γιατί οι ιερείς πρέπει να είναι αμόλυντοι από τις αρχικές επιθυμίες. Άρα εσείς είστε αιρετικοί. Εσείς είστε αιρετικοί, εσείς είστε αιρετικοί. Τσακώνονται στις 16 Ιουλίου του 1054. Μπαίνει ο Ουμπέρτος στην Αγία Σοφία, επικεφαλής της Παπικής Αντιλοσοφίας. Καταθέτει μία επιστολή που είναι το ανάθεμα κατά του Πατριάρχου του Νιουπόλεως, Μιχαήλ Κυρουλαρίου, και όσων επισκόπων ακολουθήσουν τη δικιά του διδασκαλία. Τη βλέπει την επιστολή ένας διάκος που είναι εκεί, του παίρνει ο πίσω, λέει, τι είναι αυτό, πάρτε το πίσω, λέει, αυτό το παίρνουμε πίσω, σας αφορίζουμε, πετάει ο διάκος την επιστολή στον δρόμο, μια εβδομάδα μετά, στις 24 Ιουλίου, στέλνει ανάθεμα ο Μιχαήλ Κυρουλάριος κατά του Πάπα της Ρώμης και όσων επισκόπων ακολουθούν τις δοξασίες, τις λανθασμένες, αιρετικές του Πάπα της Ρώμης. Ανάθεμα ο Πάπας της Ρώμης και την προσωπία του στον Πατριάρχη και στους επισκόπους που ακολουθούν τις διδασκαλίες του Πατριάρχου. Ανάθεμα ο Πατριάρχη κατά του Πάπα και όσων ακολουθούν τις διδασκαλίες του Πάπα, ιδού και το σχίσμα. Σύνοδο Πάπα στη Δύση με τους δικούς του επισκόπους για να συμφωνεί με το ανάθεμα και να πούν ότι καλώς έγινε και να το υπερθεματίσουν, σύνοδος στην Ανατολή και με τους Πατριάρχες Αντιοχίας, Αλεξανδρίας, Ιεροσολύμων και τα λοιπά, ο Κυρουλάριος, για να υπερθεματίσουν όλο προς το ανάθεμα εναντίον του Πάπα και των Επισκόπων, και έτσι από το 1054 οι δύο εκκλησίες χωρίζονται, ανάθεμα η μεν με το δε, απαγορεύεται η Θεία Κοινωνία μαζί, απαγορεύεται η Λειτουργία μαζί, κτλ. Και έτσι έκτοτε το Ισμίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία έχει γίνει τουλάχιστον δύο. Αν βάλεις διάφορες μικρότερες αιρέσεις και τα λοιπά, είναι πολύ περισσότερες, αλλά στο μεγάλο κομμάτι πια έχουμε επισήμως δύο μεγάλες εκκλησίες. Την Ανατολική Εκκλησία, επικεφαλής οποίας είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, σημειώστε ότι ο Πάπας αμφισβητεί την οικουμενικότητα του Πατριαρχείου, γιατί οικουμενικός είναι μόνο ο Πάπας για την Καθολική Εκκλησία. Το Πατριαρχείο αμφισβητεί την Οικουμενικότητα του Πάπα, γιατί το Οικουμενικό είναι μόνο το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Λίγα χρόνια πριν, επί Βασιλείου των Προγραμματών, έγινε και άλλο ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Σας είχα πει στο περασμένο μάθημα ότι όταν στην αρχή ήταν αυτοκράτορας ο Βασίλειος, είχε αντιμετωπίσει την πολύ μεγάλη επανάσταση του Βάρδα Σφυρού και του Βάρδα Φωκά. Για να αντιμετωπίσει την επανάσταση, που ήταν δύο πολύ μεγάλοι αριστοκράτες με δικό του στρατό, με χρήματα, δηλαδή ήταν ακόμα πάρα πολύ νεαρός, έχει ζητήσει τη βοήθεια των Ρώσ. Έχουν έρθει λοιπόν οι Ρώσοι, και του έχουν δώσει στρατό για να καταπνίξει ο επαναστάτης. Αφού τα καταφέρνει με τη βοήθεια των Ρώσων, των οποίων οι στρατιώτες θα αποτελέσουν στο μέλλον την κατεξοχήν αυτοκρατορική φρουρά, είναι οι Βαράγκοι, οι οποίοι θα είναι η αυτοκρατορική φρουρά μέχρι το τέλος, μέχρι το 1453. Πάντα έκτοτε η προσωπική φρουρά του αυτοκράτορα είναι οι Βαράγκοι. Λοιπόν, τι ζητάνε αυτοί οι Ρώσοι ως αντάλλαγμα το βασίλειο του Βουλγαροκτώνου για τη μεγάλη βοήθεια που του προσέφεραν? Να του δώσει, να δώσει στο βασιλιά τους ως σύζυγο την αδερφή του. Δηλαδή μία
πορφυρογέννητη πριγκίπισσα. Όχι μία ξαδέρφη, όπως δώσανε στον Όθωνα, μία αδερφή. Όχι μία που είναι μέλος βασιλικής οικογένειας, αλλά μία αυτοκράτηρα. Όταν έχει ανάγκη ο βασίλειος, το δέχεται. Όταν φεύγει ανάγκη, αυτή δεν θέλει να πάει να παντρευτεί ένα βάρβαρο, δεν θέλει να σκαλά στο χατήρι και αθετεί το λόγο του. Εκνευρίζει η Ρώση που αθετεί το λόγο του, μπαίνουν και καταλαμβάνουν τη Χερσόνα. Η Χερσόνα, αυτή η μεγάλη πόλη στην Κρυμαία, που αποτελεί το βασικό ναύσταθμο του βυζαντινού κόσμου στον Εύξηνο Πόντο και την βασική του, τη βασική πύλη όλου του εμπορίου του Βυζαντίου, με φαντάζομαι όλο εκείνη τον κόμμα τον από πάνω. Μεγάλο παρανάκι στη Χερσόνα. Μπαίνουν λοιπόν οι Ρώσοι, παίρνουν τη Χερσόνα. Κάνουν το δωματέο ο Βασίλειος για να πάει πίσω στη Χερσόνα, του λένε οι Ρώσοι, μόνο αν τιμήσει την υπόσχεσή σου και μας δώσει την Άννα ως σύζυγο. Και λέει αυτός, προφανώς αυτό είναι η δική της ιδέα, θα στη δώσω με έναν όρο. Θα βαπτιστείς εσύ και οι Ρώσοι χριστιανοί. Δέχεται ο βασιλεύς των Ρώσων, παίρνει τη βασίλισσα Άννα, την νυμφεύεται και μια εβδομάδα μετά αυτός και όλοι οι Ρώσοι μπαίνουν στον ποταμό Δνήπερο και βαφτίζονται χριστιανοί Ορθόδοξοι. Οργανώνεται η ανεξάρτητη εκκλησία του Κιέβου, πρωτεύουσα των Ρώσων, το Κίεβο αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι ακόμα η Μόσχα. Δημιουργείται η ανεξάρτητη εκκλησία του Κιέβου, κατά το Ορθόδοξο τυπικό, εξού και είναι Ορθόδοξο μέχρι σήμερα. Γιατί υπάγονται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολης, αφού αυτός που τους βαφτίζει στην ουσία είναι ο Βασίλης ο Βουλγαροκτόνος. Τους στέλνει Έλληνες ιερείς μέχρι το 1400, αυτό είναι το 986, μέχρι το 1448, δηλαδή για 500 χρόνια, οι αρχιερείς της Εκκλησίας της Ρώσης ήταν Έλληνες. Η επίσημη τους γλώσσα ήταν τα ελληνικά και το βυζαντινό τυπικό είναι αυτό το οποίο έχουν ενσωματώσει όλη τους τη Θεία Λειτουργία. Και αυτό λέτε μέχρι σήμερα το Βυζάντιο ζει στην Ορθόδοξη Ρώσικη Εκκλησία. Γι' αυτό και μετά οι Ρώσοι θα ονοματίσουν τη Μόσχα ως την Τρίτη Ρώμη. Ποιοι είναι αυτοί που διεκδίκησαν, προσέξτε, οι Γερμανοί στη Δύση διεκδικούν τη Ρωμαϊκή κληρονομιά. Οι Ρώσοι διεκδικούν τη Βυζαντινή κληρονομιά, δηλαδή τη κληρονομιά του Ανατολικού Ρωμαϊκού κράτους. Τι είναι η διαφορά? Ρώμη και η Δυτική, Ρώμη και η Ρώση. Τσάρος ο ένας, Κάιζερ ο άλλος. Κέσαρ δηλαδή ο ένας, Κέσαρ ο άλλος. Αλλά ο άλλος Κέσαρ Εκρώμης, ενώ ο άλλος Κέσαρ Κωνσταντινούπολεως. Αυτή είναι η διαφορά. Έτσι λοιπόν, η Ορθόδοξη Εκκλησία, όταν γίνεται το σχίσμα του 1054, είναι μια πολύ δυνατή εκκλησία. Διότι έχει πρόσφατα εκχριστιανίσει Βουλγάρους, Σλάβους, Ρώσους, άρα έχει αποκτήσει ένα τεράστιο καινούριο πτυμνίο. Το σχίσμα δίνει την ευκαιρία στον Πατριάρχη να ανεξαρτοποιηθεί πλήρως από την όποια δέσμευση του δημιουργούσε η ανάγκη να τηρεί την ισορροπία του με την Ρώμη, που είναι συνεχής όλους τους προηγούμενους αιώνες. Άρα το σχίσμα σε πρώτη φάση είναι η απελευθέρωση του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Γίνεται Οικουμενικό Πατριαρχείο ισχυρότερο. Σε δεύτερη φάση, δευτερογενός όμως τι κάνει, μεγαλώνει την απόσταση μεταξύ του Δυτικού και του Ανατολικού κράτους. Τώρα αρχίζει ο δυτικός κόσμος και ο ανατολικός κόσμος να ακολουθούν αποκλίνουσες πορείες. Μεταξύ τους το μίσος να μεγαλώνει, στα μάτια πια των δυτικών, οι Βυζαντινοί, οι Ρωμαίοι δηλαδή, δεν είναι απλώς Ρωμαίοι οι κληρονόμοι της Ρώμης και το πολιτισμένο κράτος που πρέπει και εμείς κάποτε να μοιάζουμε και αυτό και να παίρνουμε τις πριγκίπισσες για να αποκτήσουμε ρωμαϊκότητα και όλα αυτά που βλέπουμε μέχρι τώρα. Τώρα από εδώ και μπρος η Ανατολική είναι η σχισματική. Είναι δηλαδή η αιρετική. Είναι κακοί άνθρωποι η Ανατολική. Γιατί ήταν καλοί, δεν θα ήταν σχισματική η αιρετική. Άρα από εδώ και μπρος και προϊόντος του χρόνου, η όποια απειλή από τους βαρβάρους στην Ανατολή δεν καίει και τόσο πολύ τους δυτικούς. Βλέπετε πως η ιστορία λειτουργεί ως ντόμινο. Πώς το ένα φαίνεται άλλο. Ναι. Σωστά, το είχαμε δει στο προπερασμένο μάθημα.
αμέσως για να σταλεί, γιατί ο Βασίλειος ο πρώτος, σας είπα, όταν σκότωσε τον Μιχαήλ τον Μέθυσο, το πρώτο που έκαναν έβγαλε ο Πατριάρχη τον Φώτιο και ακύρωσε όλα τα αναθέματα του Φωτίου. Και όταν ξαναήρθε ο Φώτιος πριν από 10 χρόνια, ήρθε δεχόμενος στην αναστολή του σχίσματος. Έτσι, γιατί ο Βασίλειος ο πρώτος, για να αποκτήσει νομιμότητα εξουσία του, λόγω του ότι είχε δολοφονήσει τον προηγούμενο αυτοκράτορα και λόγω του ότι ο Φώτιος του Πατριάρχη ήταν φίλος του προηγούμενου αυτοκράτορα και τον είχε, όπως σας είχα πει, διορίσει ο Ιωάννης ο Δούκας, ο αδερφός της γυναίκας του αυτοκράτορα, της μητέρας του αυτοκράτορα, για αυτό το λόγο ανεστάλλει το σχίσμα. Και έτσι, μα τα ίδια είναι. Στην πραγματικότητα έχει γίνει στους αιώνες. Το αυστηρισμός έχει ξεκινήσει τον 4ο αιώνα και είμαστε στον 11ο αιώνα. Είναι 7 αιώνες. Στους 7 αιώνες, παιδιά, οι αποστάσεις αυτές, δηλαδή Ρώμη, Παρίσι, Λονδίνο, Μαδρίτη, ξέρω, Βενετία, με Κωνσταντινούπολη, Αντιόχεια, Ιεροσόλυμα, Αλεξανδρούπολη, Αλεξάνδρεια, Κίεβο, τώρα κτλ. Είναι τεράστιες αποστάσεις. Μεταξύ τους δηλαδή δεν έχουν επαφές πολλές. Άρα σιγά σιγά ως προς το τυπικό, επίσης μια μεγάλη διαφορά είναι η γλώσσα. Η Δυτική Εκκλησία από την αρχή πέρασε επίσημη γλώσσα τη Λατινική, που είναι η επίσημη γλώσσα του Ρωμαϊκού κράτους. Η Ανατολική Εκκλησία σχεδόν από την αρχή έχει τα ελληνικά, που είναι η γλώσσα των Ευαγγελίων. Άρα σιγά σιγά αρχίζουν να μην καταλαβαίνονται και μεταξύ τους. Γιατί οι Δυτικοί πάνε στην Εκκλησία και ακούνε τους ύμνους στα Λατινικά. Οι Ανατολικοί πάνε να ακούν τους ύμνους στα ελληνικά. Άλλα ακούματα οι μεν, άλλα ακούματα οι δε. Άλλη μουσική σιγά σιγά κάνουν οι μεν, οι δυτικοί. Άλλη μουσική κάνουν σιγά σιγά οι δε. Αυτή που λέμε η βυζαντινή μελωδία.